Σε αυτό το μάθημα αναλυτικότερα θα δούμε πώς να συνδυάζεις τις τεχνικές όλου του κεφαλαίου αυτού για πιο στοχευμένο prompting. 3 πιο προχωρημένα παραδείγματα που εφαρμόζουν πολλαπλές τεχνικές μαζί και πώς η σωστή διατύπωση αλλάζει το αποτέλεσμα που θα λάβεις. Το πρώτο παράδειγμα, αλλά και αληθινό σενάριο από την καθημερινότητά μας, είναι η δημιουργία ενός social media post και συγκεκριμένα ενός LinkedIn post. Μια μεγάλη ανάγκη, ειδικότερα επιχειρηματιών σε μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις, αλλά και στελέχη τμήματων marketing σε πολύ μεγαλύτερες εταιρείες. Πάμε να δούμε το prompt. Ας γυρίσουμε στην οθόνη για να το δούμε στην πράξη. Το prompt λοιπόν είναι το εξής. Υποδίσου έναν έμπειρο ειδικό στο digital marketing και γράψε ένα LinkedIn post με επίσημο αλλά φιλικό ύφος που εξηγεί με απλά λόγια γιατί η τεχνητή νοημοσύνη είναι το μέλλον του επιχειρήν. Το post πρέπει να μην ξεπερνά τις 150 λέξεις, να χρησιμοποιεί bullet points για εύκολη ανάγνωση, να κλείνει με ένα κάλεσμα για συζήτηση στα σχόλια, στο call to action δηλαδή. Το κοινό είναι επιχειρηματίες χωρίς τεχνικές γνώσεις, οπότε απέφυγε πολύπλοκους όρους ή τεχνική ορολογία. Να δώσουμε το πράσινο φως στο ChatGPT για να φτιάξει την απάντηση, για να φτιάξει το άρθρο που θα ανεβάσω στο LinkedIn και όντως έχει ακολουθήσει κατά γράμμα τις οδηγίες που του έδωσα και ξεκινάει. Η τεχνητή νοημοσύνη δεν είναι απλώς μια τάση, είναι ένας καταλύτης αλλαγής για τις επιχειρήσεις κάθε μεγέθους. Γιατί όμως αξίζει να τις δώσουμε προσοχή τώρα. Εξοικονομεί χρόνο, βελτιώνει την εμπειρία πελάτη, υποστηρίζει καλύτερες αποφάσεις, ανοίγει νέες ευκαιρίες. Και εδώ είναι το call to action. Ας εξετάσουμε με μεγαλύτερη λεπτομέρεια γιατί αυτό prompt λειτουργεί άψογα. Πρώτον, ορίζουμε ρόλο. Του λέμε ότι είναι να μας απαντήσει σαν ειδικός, σαν έμπειρος ειδικός στο digital marketing. Το δεύτερο, καθορίζουμε κοινό, καθορίζουμε κανάλι και ύφος. Δηλαδή ότι είναι για το LinkedIn, ότι θέλω να είναι επίσημο αλλά και φιλικό. Τρίτον, καθορίζουμε τη θεματολογία και το κοινό, δηλαδή το μέλλον του AI ή της AI επειδή είναι τεχνητή νοημοσύνη για μη τεχνικούς επιχειρηματίες. Και το επόμενο και τελευταίο είναι ότι βάζουμε σαφή όρια. Πόσες λέξεις, ότι θέλουμε bullet points, ότι θέλουμε call to action, ότι θέλουμε αποφυγή τεχνικών όρων. Πήρες μια πρώτη γεύση. Πάμε στο δεύτερο παράδειγμα. Το δεύτερο παράδειγμα είναι η σύνταξη ενός cold email. Πολύ συνηθισμένη εργασία, ειδικά σε τμήματα πωλήσεων, αλλά και ιδιοκτητών μικρών και μεσαίων επιχειρήσεων. Το prompt είναι το εξής. Πάμε να το δούμε στην πράξη, στην οθόνη. Γράψε ένα cold email σαν να είσαι sales manager σε μια εταιρεία λογισμικού τεχνητής νοημοσύνης, AI, η οποία προσφέρει λύση αυτοματοποιημένων reports πωλήσεων για managers. Το email πρέπει να είναι σύντομο, 100 με 120 λέξεις, να ξεκινά με μια ρεαλιστική πρόκληση που αντιμετωπίζουν οι πελάτες, να τελειώνει με ένα ξεκάθαρο call to action για προγραμματισμό ραντεβού, να έχει επαγγελματικό και άμεσο τόνο, να αποφεύγει υπερβολικά διαφημιστικές εκφράσεις ή αόριστες υποσχέσεις. Η απάντηση που θα πάρουμε θα είναι σύμφωνα με τις οδηγίες που δώσαμε. Οι οδηγίες είναι ακριβείς, είναι με λεπτομέρεια, άρα το cold email είναι το εξής. Λιγότερος χρόνος σε reports, περισσότερες αποφάσεις. Καλησπέρα, το όνομα του αποδέκτη. Πολλοί sales manager μας λένε πως ξοδεύουν υπερβολικά πολύ χρόνο στη συλλογή και παρουσίαση δεδομένων αντί στη λήψη στρατηγικών αποφάσεων. Η λύση μας κάνει αυτό, θα σας ενδιέφερε να δούμε σε ένα σύντομο call, διαθέσιμος για 15 λεπτά αυτή την επόμενη εβδομάδα. Μπορεί να το προσαρμόσει για συγκεκριμένο κλάδο ή ρόλο αποδέκτη εννοεί. Ας αναλύσουμε πάλι γιατί αυτό το prompt λειτουργεί πάρα πολύ καλά. Δίνουμε ρόλο και ο ρόλος είναι σαφής. Sales Manager σε AI software εταιρεία. Είναι ο σκοπός ξεκάθαρος. Θέλουμε ένα cold email για B2B prospect. Το περιεχόμενο πώς να είναι.
θέλουμε να είναι δομημένο, να ξεκινά με την πρόκληση του υποψηφίου πελάτη, να κλείνει με call to action και να έχει όριο λέξεων 100 με 120 πλήθος λέξεων. Έχουμε οδηγία, σαφή οδηγία για το ύφος. Θέλουμε να είναι επαγγελματικό, άμεσο, χωρίς να φαίνεται ότι πουλάμε, χωρίς να έχει πολύ θόρυβο. Πάμε στο τρίτο και τελευταίο παράδειγμα. Αυτό αφορά αναζήτηση πληροφοριών και τη δημιουργία ενός report για την εξέλιξη της τεχνητής νοημοσύνης τα επόμενα 3 χρόνια, σύμφωνα με τις πληροφορίες που έχει εκπαιδευτεί το ChatGPT. Σίγουρα θα ψάξει live και στο ίντερνετ για να μας βρει περισσότερα πράγματα να μας δώσει. Το prompt λοιπόν είναι το εξής. Πάμε στο ChatGPT για να το δούμε στην πράξη. Νέο chat. Υποδίσου έναν αναλυτή τεχνολογίας και γράψε ένα report 500 λέξεων σχετικά με την εξέλιξη της τεχνητής νοημοσύνης τα επόμενα 3 χρόνια με έμφαση στη χρήση του AI σε τμήματα πωλήσεων. Το report πρέπει να περιλαμβάνει 3 βασικές τάσεις στον χώρο της AI. Ένα συγκριτικό πίνακα με πλεονεκτήματα και μειονεκτήματα διαφόρων AI τεχνολογιών, ανάλυση με προβλέψεις και πιθανές επιπτώσεις επιχειρήσεις. Θέλω να χρησιμοποιήσεις ουδέτερο και αντικειμενικό ύφος και να παρουσιάσεις τα δεδομένα με bullet points και υποκεφάλαια για ευκολία στην ανάγνωση. Εδώ στη μορφοποίηση της απάντησης ζητάμε και υποκεφάλαια. Άρα είμαστε πιο συγκεκριμένοι για να είναι φυσικά πιο ευανάγνωστο. Πάμε να δούμε την απάντηση του ChatGPT. Ξεκινάει λοιπόν με τον τίτλο που βλέπουμε ότι είναι bold, είναι σαν heading. Έχουμε τις παραγράφους, πάλι με bold και μεγαλύτερα γράμματα. Έχουμε τα υποκεφάλαια, παντού υπάρχουν bullets, ό,τι του είπαμε. Οι πρώτες λέξεις που είναι ο τίτλος στην πρόταση είναι με bold γράμματα. Και έχουμε και ένα συγκριτικό πίνακα AI τεχνολογιών. Στην ουσία αυτό που βλέπουμε είναι μια πάρα πολύ καλά δομημένη αναφορά, ένα πολύ καλά δομημένο report. Έχει συγκριτικό πίνακα, έχει τα bullet points, έχει το τίτλο, δεν του λείπει κάτι. Είναι αυτό που ακριβώς που περιμέναμε, κατά τη γνώμη μου, και κάτι παραπάνω. Ας αναλύσουμε όμως γιατί αυτό το prompt λειτουργήσε όχι ωραία, εξαιρετικά. Πρώτον, καθορίσαμε ρόλο. Του είπαμε υποδίσου έναν αναλυτή τεχνολογίας. Δεύτερον, του ορίσαμε θέμα και εύρος. Του είπαμε θέλουμε ένα report που να είναι 500 λέξεις για την εξέλιξη της AI σε τμήματα πωλήσεων. Τρίτον, δώσαμε σαφή δομή περιεχομένου. Θέλουμε τάσεις, θέλουμε πίνακες, θέλουμε προβλέψεις. Τέταρτον, ορίσαμε το ύφος και τη μορφή της παρουσίασης. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, γι' αυτό και το αποτέλεσμα είναι αντάξιο του prompt και των προσδοκιών μας. Τα συμπεράσματά μας από αυτό το μάθημα είναι όταν συνδυάζεις διαφορετικές τεχνικές, ρόλο, ύφος, μορφή, σκοπό, λαμβάνεις απαντήσεις υψηλής ποιότητος. Η λεπτομερής καθοδήγηση στο AI μπορεί να κάνει τεράστια διαφορά στο τελικό output. Μην ξεχνάς ότι μπορείς να χρησιμοποιήσεις τα παραπάνω prompts όπως είναι ή να τα τροποποιήσεις για να επιταχύνεις τους δικούς σου στόχους. Και γενικότερα θέλω και πρέπει να πειραματιστείς με τα prompts για να βρεις το βέλτιστο τρόπο διατύπωσης και επικοινωνία σου με το ChatGPT. Εδώ φτάσαμε στο τέλος και αυτού του κεφαλαίου. Πολλά συγχαρητήρια. Έχεις πλέον στα χέρια σου ένα από τα πιο δυνατά εργαλεία για το μέλλον. Το σωστό prompting. Όπως σε κάθε δεξιότητα, το AI αποδίδει στο μέγιστο όταν το καθοδηγεί σωστά. Σκέψου το σαν ένα κορυφαίο συνεργάτη που μπορεί να σε βοηθήσει να γλιτώσεις αμέτρητες ώρες, να βελτιώσεις την επικοινωνία σου και να παίρνεις πολύ καλύτερες αποφάσεις. Αρκεί να του δίνεις τις σωστές οδηγίες. Θέλω να θυμάσαι 3 βασικά πράγματα. Πρώτον, οι τεχνικές που έμαθες αλληλοσυμπληρώνονται. Δεν αρκεί να χρησιμοποιείς μόνο μία, στις περισσότερες περιπτώσεις χρειάζεσαι συνδυασμό τεχνικών για πραγματικά ισχυρά αποτελέσματα. Το δεύτερο που θέλω να θυμάσαι,
Το σωστό prompting μπορεί να μεταφραστεί σε εξοικονόμηση χρόνου, αύξηση παραγωγικότητας και πραγματική επιχειρηματική αξία. Αν μάθεις να διατυπώνεις τις ερωτήσεις σου έξυπνα, μπορείς να έχεις ένα εργαλείο που λειτουργεί σαν business consultant, σαν content creator, σαν analyst και πολλά περισσότερα. Το τρίτο και τελευταίο που θέλω να θυμάσαι είναι πολύ σημαντικό. Το prompting είναι πλέον τόσο κρίσιμο που έχει εξελιχθεί σε νέα επαγγελματική ειδικότητα. Είναι ο λεγόμενος prompt engineer. Σε μεγάλες εταιρείες, άνθρωποι με αυτή την ιδιότητα πληρώνονται αδρά, όχι για να ξέρουν τεχνικά το AI, αλλά για να ξέρουν τι και πώς να ρωτήσουν, ώστε να αξιοποιούν στο έπακρο τη δύναμή του. Αυτό δείχνει πόσο πολύτιμη είναι η δεξιότητα που μόλις ξεκίνησες να χτίζεις. Από εδώ και πέρα, το παιχνίδι είναι στα χέρια σου. Δοκίμασε, πειραματίσου και συνδύασε τις τεχνικές για να δεις ποια δουλεύει καλύτερα σε κάθε περίσταση. Όσο περισσότερο εξασκείσαι, τόσο πιο δυνατός θα γίνεις. Το AI είναι εδώ και τώρα ξέρεις πώς να το αξιοποιήσεις στο έπακρο.